Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών. Αδελφοί σοφός και επιστήμων εν ημί, δειξάτω εκ της καρδίας της ανατροφής. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν διαβαίσον, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψωνιμών του Κυρίου δεηθόμεν διαβαίσον. Όσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέρσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσον φυλάτων δια τους σταυρούς σου πολίτες. Όσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέρσης κατεναντίον δωρούμενος και τόσον φυλάτων δια τους σταυρούς σου πολίτες μας. Όσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέρσης βαρβάρων δωρούμενος και τόσον φυλάτων δια τους σταυρούς σου πολίτες μας. Σον δωρεούν αξίους ημάς Χριστόν, Θεοτόα και Παρθένε, εις εν πίστην λαμβάνουσι την ευλογία σου ακράδε. Χριστός ημών ελεήσον και σώσον ημάς. Μαζί με τις ευχές μας, θα μου επιτρέψω να μεταφέρω και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου και Αγίας Παξών και Διαμαντρίνου Νέου Νεκταρίου, ο οποίος λόγω της ημέρας δεν μπόρεσε να παρευρεθεί παρόλο που θα το ήθελε πάρα πολύ. Ο Θεός μαζί σας, να είστε όλοι καλά. Να είστε με χαρά και πάντα. Ευχαριστώ, εγώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, καλή σας μέρα, καλό μήνα και καλώς ορίσατε στα εγγένεια του βρεφονιπιακού σταθμού των Παξών σε ένα ιστορικό σχολικό κτίριο. Το κτίριο του προφήτη Ηλία, ένα από τα πρώτα κτίρια που κατασκευάστηκαν και παραδόθηκαν στις αρχές του 20ου αιώνα, από την δωρεά Συγκρού και ξεκίνησε να λειτουργεί με βάση τις πληροφορίες που μου έδωσε ο ιστορικός διευθυντής, να τον αποκαλέσω έτσι, του Δημοτικού Σχολείου, ο κ. Προβατάς, το 1906, αδιαλείπτως μέχρι το 2009. Ξαναπαίρνει ζωή τώρα με την ανακαίνιση που έγινε, πρέπει να πούμε, με βάση μια προεργασία που είχε γίνει από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και με τη σύμφωνη γνώμη όλων των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου και των μελών της Οικονομικής Επιτροπής που είχαν την ευθύνη για την διαχείριση των οικονομικών σε σχέση με τις αναθέσεις και τις προμήθειες που χρειάστηκε να γίνουν για να ολοκληρωθεί αυτό το project, να το πω έτσι στα ελληνικά. Πρόκειται για ένα κτίριο υψηλής αισθητικής και αρχιτεκτονικής αξίας, γι' αυτό άλλωστε είναι και χαρακτηρισμένο ως παραδοσιακό και ένα από τα κτίρια εκείνα που ανακάλυψαν τη βιοκλιματική πριν εφευρεθεί ο όρος βιοκλιματικά κτίρια. Είναι ένας χώρος που παρέχει εξαιρετικές συνθήκες στα παιδιά που παραμένουν στον χώρο αυτό κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας και σε ό,τι αφορά τον φυσικό φωτισμό και σε ό,τι αφορά την ρύθμιση της εσωτερικής θερμοκρασίας σε σχέση με την θερμοκρασία του περιβάλλοντος και σε ό,τι έχει να κάνει με τον εξαερισμό των χώρων, και όλες αυτές οι προδιαγραφές σε συνδυασμό και με τις καινούργιες τεχνολογίες, τα μέσα και τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν κατά την ανακαίνισή του, κάνει αυτό το χώρο ιδανικό για να στεγάσει έναν βρεφονιπιακό σταθμό
και πιστεύουμε ότι αναβαθμίζει πάρα πολύ το επίπεδο των παρεχομένων υπηρεσιών στο επίπεδο της προσχολικής παιδείας. Πρέπει να επισημάνουμε εδώ την προσπάθεια που κατέβαλαν και το χρόνο που διέθεσαν πάρα πολλοί άνθρωποι, ξεκινώντας από τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον οποίο βλέπω ότι απουσιάζει διότι απεχθάνεται τα φώτα της δημοσιότητας και την προβολή την προσωπική. Τέλος πάντων, να το αναγνωρίσουμε, ήταν σχεδόν προσωπικός στόχος του Μανώλη η ολοκλήρωση αυτού του έργου στον συντομότερο δυνατό χρόνο. Επίσης, να μην παραλείψουμε να αναγνωρίσουμε την προσφορά, την εθελοντική προσφορά πολλών πολιτών, όχι μόνο γονέων των παιδιών που πρόκειται να ξεκινήσουν σε αυτό το χώρο την ένταξή τους στην κοινωνική και την σχολική, αλλά και επαγγελματίες του νησιού, οι οποίοι πρόσφεραν ο καθένας είτε σε επίπεδο τεχνογνωσίας είτε σε επίπεδο υλικών ό,τι χρειαστήκαμε για να ολοκληρώσουμε αυτή την προσπάθεια. Να πω έτσι ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ στο Γιάννη τον Καραπουνιώτη, στην κυρία Κονταξή, στο Γιώργο τον Πογλάνο και στην Μάικα Βλήπη. Είναι οι καλλιτέχνες αυτοί που έρχονται εδώ πέρα και τα πολλά χρόνια μένει εδώ στο νησί και έκανε μια εξαιρετική δουλειά την οποία δεν έχουμε καταφέρει να ενσωματώσουμε ακόμα στο χώρο. Μας το έχει παραδώσει όμως και είναι ένα πολύ καλό εικαστικό στοιχείο που θα προσθεθεί στον χώρο αυτό. Διοίκηση που δείχνει το πρόσωπο που πρέπει να δείχνει, ότι συνεχίζει ό,τι αναλαμβάνει και πραγματοποιεί και υλοποιεί προς όφελος της κοινωνίας, ιδιαίτερα όταν αυτό αφορά παιδικές μορφές και ψυχές που μέσα από αυτό το θαυμάσιο χώρο όπως έχει διαμορφωθεί θα μπορέσουν να περάσουν μέσα στην κοινωνία και να αποτελέσουν ό,τι καλύτερο μπορεί να υπάρξει για το μέλλον του τόπου μας. Να είσαι καλά και σε άλλα εύχομαι και καλή δύναμη. Υπηρέτησε σε αυτό το χώρο, σε έναν από τους χώρους των Παξών, σε χρόνια που ήταν δύσκολα περισσότερο να τα συντηρήσουμε τα κτίρια, αλλά είχα δει τότε και χαίρομαι που το βλέπει και η αυτοδιοίκηση και η προηγούμενη και καινούρια, ότι έπρεπε να δημιουργηθούν χώροι στους Παξούς, όχι για να μην φεύγει ο πληθυσμός, γιατί τα χρόνια εκείνα έφευγε ο πληθυσμός, να πάνε τα παιδιά του για καλύτερα σχολεία. Αποτέλεσμα ήταν ότι μάλλον δεν υπήρχαν υποδομές. Έπρεπε να δημιουργηθούν λοιπόν υποδομές. Οι υποδομές αυτές γίνανε και με προσπάθεια μεγάλη. Τόσο να τα συντηρήσουμε, όσο να πιέσουμε στο τέλος για να γίνουν και τα καινούργια σχολεία, ώστε να προκύψουν αυτά εδώ τα κτίρια για να δοθούν στην αυτοδιοίκηση, ώστε να γίνουν αυτά που βλέπετε και χαμαρώνεται σήμερα. Ευχαριστώ για την τιμή μου. Ευχαριστώ. Λοιπόν, φοβήθηκα να μην ξεχάσω κάποιον και όντως ξέχασα κάποιον που θα ήμουν ασυγχώρητος αν έφευγα από εδώ και δεν έλεγα το όνομά του. Είναι ο συνονόματος και συνεπώνυμός μου, ο Βλαχόπουλος ο Σπύρος, ο περιφερειακός Παξινός, που ανταποκρίνεται πάντα σε ό,τι του ζητάω. Μ' άρεσα. Καλή αρχή και καλή πρόοδο. Συγγνώμη, μισό λεπτό ακόμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και από μένα για τον χώρο που κατάφερε ο Δήμος και όσοι βοήθησαν οι υπόλοιποι να μας κάνουν. Θα παρακαλούσα τις μαμάδες που έχουν παιδιά που θα έρθουν εδώ πέρα να με περιμένουν σε λίγο εδώ πέρα να μιλήσουν για 5 λεπτά μαζί. Ευχαριστούμε και πάλι όλους. Να είσαι καλά. Και να είσαι καλά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά στα παιδιά. Καλή δουλειά.